χίλιες και άπειρες δόξες και ευχαριστίες τον Πανάγαθο τριαδικό μας Θεό για όλα όσα μας εχάρισε και μας χαρίζει και για τη σημερινή Θεία Λειτουργία εδώ στο Ιερό Σπήλαιο της Αποκαλύψεως, την οποία ετέλεσε ο Θεοφιλέστατος και αγαπητός αδελφός, ο Άγιος Απολλωνιάδος, Κύριος Ιωακήμ, μαζί με τους εκλεκτούς αδελφούς και πατέρες. Μας είπε όσα έπρεπε ο Θεοφιλέστατος και δεν θα τα ξαναεπαναλάβουμε. Θέλω μόνο να σας κάνω μια σύντομη ξενάγηση εδώ στο Ιερό Σπήλαιο. Και πρώτα θα ξεκινήσουμε από εκεί, από το κάγκελο. Γιατί είναι το κάγκελο εκείνο, ήτανε πρώτα, δεν ήτανε κάποτε μπήκε, γιατί? Διότι εκεί είναι το μέρος που επλάγιαζε ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Και μια φορά ήρθε μια ευλαβής γυναίκα με το παιδί της και πήγε εκεί να προσκυνήσει. Δεν ήταν το κάγκελο. Το παιδί την τραβούσε, μαμά, φύγε από εκεί. Τι έπαθες, παιδί μου? Δεν βλέπεις τον παππούλη που τον πατάς, τον παππούλη? Και τότε ο προϊστάμενος του Ιερού Σπηλαίου, που ήταν ο Άγιος Αμφιλόχιος, ο νέος Άγιος της Πάτμου, κατάλαβε ότι επειδή το παιδί ήταν αθώο μικρό, είδε εκεί τον Άγιο Ιωάννη και έβαλε αυτό το κάγκελο για να μην πατιέται αυτό το μέρος. Εκεί μέσα είναι μια λακκούβα. Εκεί έβαζε το κεφαλάκι του όταν επλάγιαζε για να ξεκουραστεί. Και πιο πάνω είναι μια όπου έβαζε το χεράκι του όταν έκανε την προσευχή του ή όταν ήθελε να στηριχθεί για να σηκωθεί. Και εκεί επάνω που είναι το Ευαγγέλιο, ακούμπησε ο μαθητής του, ο Πρόχορος, που το συνόδευε παντού και έγραψε αυτά που αναφέρει η Ιερά Αποκάλυψης, που τα έβλεπε ο Άγιος Ιωάννης σαν σε μια σειρά. Σαν σε μια ταινία. Τα έλεγε και ο Πρόχορος ακουμπώντας εκεί, τα έγραψε. Και εδώ βλέπουμε το φοβερό αυτό σημείο που είναι οι σχισμοί. Όταν εδώ ακούστηκε η φωνή του Θεού, ήταν η μέρα Κυριακή, που ήταν εδώ ο Άγιος Ιωάννης και έκανε την προσευχή του. Και ακούστηκε η φωνή του Θεού να του λέει: Ιωάννη,
Εγώ είμαι το Α και το Ω, η αρχή και το τέλος. Όσα θα δεις, γράψε τα σε βιβλίο και στείλε τα στην Έφεσο, στη Σμύρνη, στην Πέργαμο, στα Θιάτυρα, τη Σάρδης, τη Φιλαδέλφια και τη Λαοδίκεια. Σιγά μην πατάτε κι εσείς τον παππούλι. Λίγο πιο πέρα. Μην έρθει κανένα μικρό παιδί και σας πει ότι πατάτε πάνω στον παππούλι. Όταν λοιπόν ακούστηκε η φωνή του Θεού, έγινε σεισμός και το σπήλαιο άνοιξε και η σχισμή που αρχίζει από εκεί τελειώνει εδώ. Όπως τη βλέπουμε, τρία μέρη συμβολίζοντας την τριαδικότητα του αληθινού Θεού. Θα σας πει κανένα μικρό παιδί ότι πατάτε τον παππούλι εκεί. Άνοιξε το σπήλαιο και ήρθε πάλι τη θέση του. Εδώ από πίσω που είναι η εικόνα της Αγίας Άννας. Τον 10ο αιώνα ήρθε Όσιος Χριστόδουλος και έκανε πάνω το μοναστήρι. Αλλά ήρθε και εδώ και έκτισε αυτό το παρεκκλήσι που είναι παραπλεύρος του Ιερού Σπηλαίου και το αφιέρωσε στην Αγία Άννα, γι' αυτό είναι η εικόνα της. Προς τιμή της μητέρας του που λεγόταν Άννα, αλλά για να τιμήσει και τη βασίλισσα του Αλεξίου του Κομνηνού, τη μητέρα που λεγόταν Άννα κι αυτή. Και έτσι ενώθηκε το παρεκκλήσι της Αγίας Άννης μαζί με το βράχο της Αποκαλύψεως. Και βλέπουμε εδώ και αυτό το κυβότιο εδώ με μια εικόνα. Η εικόνα είναι του Αγίου Μακαρίου, του Καλογερά. Και μέσα στο κυβότιο είναι η κάρα του, η κεφαλή του. Τι σχέση έχει ο Μακάριος Καλογεράς με το σπήλαιο? Ο Μακάριος Καλογεράς ήταν μια μεγάλη προσωπικότητα. Ένας άνθρωπος των γραμμάτων, σπούδασε στην Κωνσταντινούπολη. Και αν έμενε εκεί θα γινόταν Μητροπολίτης Νικομιδίας. Αλλά εκείνος δεν σκέφτηκε τις δόξες και τα μεγαλεία. Σκέφτηκε το ελληνικό γένος που ήταν σκλαβωμένο στους Τούρκους και η αμάθεια κόντευε να κάνει τους Έλληνες να μην ξέρουν τι είναι.
όπως το είπε και ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, που έκανε σχολεία και έλεγε να χτίζουν σχολεία, να μπορούν οι Έλληνες να διαβάζουν στη γλώσσα τους αυτά που λέει το Ιερό Ευαγγέλιο, αυτά που ακούμε στη Θεία Λειτουργία. Ήταν από εδώ, από την Πάτμο, ο Μακάριος. Ήρθε λοιπόν εδώ στο νησί του και με βοήθειες που του δώσανε διάφοροι άνθρωποι που ήθελαν το καλό του ελληνισμού, έκανε το φροντιστήριο, την εκκλησιαστική σχολή, το έτος 1713. Είναι το πρώτο σχολείο στο Αιγαίο Πέλαγος. Όταν βγείτε από πάνω και πάτε εκεί θα δείτε στο γηπεδάκι απέναντι ένα ερειπωμένο κτίριο. Εκεί ήταν το οικοτροφείο που έμειναν οι μαθητές. Και εδώ που είναι τα κτίρια αυτά ήταν οι αίθουσες που έκανε τα μαθήματα ο Μακάριος και ο συνάδελφός του ο Γεράσιμος ο Βυζάντιος. Ήταν από το Βυζάντιο, ο οποίος και αγίασε τον Άγιο Μακάριο. Η Εκκλησία τον αγιοκατάταξε πριν λίγα χρόνια. Έκανε λοιπόν τη σχολή. Γι' αυτό είναι εδώ η εικόνα του και η κάρα του. Και σε αυτή τη σχολή έρχονται από όλα τα μέρη, από όλο τον κόσμο, να μάθουν τα ελληνικά γράμματα. Από τη Ρωσία, από την Αίγυπτο, από παντού. Να λοιπόν γιατί εδώ είναι ο Άγιος Μακάριος, ο Καλογεράς. Βλέπουμε ότι στην Εκκλησία μας, στο έθνος μας, η θρησκεία συμβαδίζει με την παιδεία. Γι' αυτό έχουμε και τους 3 ιεράρχες προστάτες των γραμμάτων. Και στη Χάρκιος κάθε χρόνο 30 Ιανουαρίου τα σχολεία κλείουν και γίνεται σχολική εορτή και λένε ύμνους και ποίηματα θρησκευτικά και πατριωτικά. Τώρα βέβαια φτάσαμε σε μια δύσκολη εποχή, την εποχή της παγκοσμιοποιήσεως, του οικουμενισμού, που όλα κινδυνεύουν να αλλάξουν, να μην υπάρχουν. Σε πολλά μέρη όπως είναι η Ευρώπη, εκκλησίες έκλεισαν, τζαμιά πολλά έγιναν και οι άνθρωποι ξέχασαν ότι είναι χριστιανοί. Στην πατρίδα μας όμως ο λαός είναι το θεμέλιο που κρατά ζωντανή τη φλόγα της πίστεως και της πατρίδας. Να μην σας περισσότερο, να σας καλωσορίσω και εγώ, να σας πω καλώς ήρθατε
και το απόγευμα στις 5:30 ώρα θα είμαστε εκεί στον Άγιο Φανούριο που είναι το κημητήριο. Και όποιοι θέλετε και μπορείτε, ελάτε που θα πούμε και εκεί άλλα πράγματα ενδιαφέροντα για την ιστορία του νησιού, για τον Άγιο Ιωάννη, τον Θεολόγο. Να είναι βοήθειά σας ο Άγιος. Βοήθειά σας στο προσκύνημα.